Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε την πρώτη ώρα και επειδή είναι τέτοια ώρα θα ξεκινήσουμε και την δεύτερη με ένα διαφορετικό θέμα, καθώς τις προηγούμενες μέρες από την Τετάρτη 15 Μαΐου έως την Κυριακή στην αγορά του ΟΑΚΑ στην Αθήνα έγινε το για 8η συνεχόμενη χρονιά το Εθνικό Φεστιβάλ Άθλησης, Φιλανθρωπίας και Ψυχαγωγίας το No Finish Line Athens. Το παρακολούθησε από κοντά η συνάδελφος η Δήμητρα Πολυχρονοπούλου, την οποία έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Γεια σου Δήμητρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και στην παρέα μας έχουμε και τον κύριο Γιάννη Νικολάου, τον διευθύνοντα σύμβουλο του No Finish Line International, ο οποίος τον καλησπερίζω. Γεια σας. Σας καλησπερίζω και εγώ. Γεια σας. Μου, με πολύ χαρά. Ο οποίος μεταξύ άλλων, και θα το κουβεντιάσουμε αυτό και στο τέλος, είναι και υποψήφιος στις επερχόμενες εκλογές της αρχαιότερης ελληνικής ομοσπονδίας, δηλαδή του ΣΕΓΑΣ. Να ξεκινήσουμε πρώτα με το φεστιβάλ, όπως χαρακτηρίζεται, άθλησης, φιλανθρωπίας και ψυχαγωγίας. Να μας πείτε αν μείνατε ευχαριστημένος από τις συμμετοχές και από το μήνυμα που εστάλει σε αυτή την 8η φορά που έγινε στην αγορά του ΟΑΚΑ. Μείναμε πάρα πολύ ευχαριστημένοι για τη διοίκηση. Κατανοούμε πάρα πολύ καλά ότι αυτές οι δράσεις είναι λίγο διαφορετικές από ό,τι ήθιστε να συμβαίνει στον αθλητισμό, αλλά όταν ξεκίνησε πριν από πολλά χρόνια, 25 χρόνια, το non-finish line από international, από το Μονακό από όπου και ξεκίνησε και εξάρτησε να ξαπλώνεται σε διάφορες χώρες, το μήνυμα ήταν αυτό που ήθελα να περάσουμε. Να πατήσουμε πάνω σε ένα αθλητικό δρόμενο που είναι απλό και προσιτό σε όλο τον κόσμο, δηλαδή το τρέξιμο και το περπάτημα, ότι μπορούν να περπατούν κιόλας οι άνθρωποι, χωρίς να δημιουργούμε προβλήματα στη λειτουργία μιας πόλης ή μιας... Στην καθημερινότητά της δηλαδή. Ναι, γι' αυτό και ο χώρος της αγοράς του ΟΑΚΑ, εκεί που είναι το στέγαστρο το Καλατράβα, ο θόλος αυτός, ήταν η επιλογή του χώρου. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία να περάσουμε και το μήνυμα, να εκπαιδευτεί ο κόσμος ότι μπορείς χωρίς να κάνεις κάτι ιδιαίτερο, να συμβάλλεις εσύ στην επίτευξη ενός σκοπού που βοηθάει τα παιδιά που έχουν ανάγκη. Και κάπως έτσι φυσικά εμείς καταφέρνουμε με την προσέλκυση χορηγών, η καθαρά ιδιωτικής πρωτοβουλίας, να συγκεντρώσουμε κάποια χρήματα που με τα χιλιόμετρα που καταγράφουν οι συμμετέχοντες εμείς τα μετατρέπουμε σε ευρώ και στηρίζουμε το μαζί για το παιδί. Άρα λοιπόν το συμπέρασμα είναι ότι είμαστε υπερβολικά ευχαριστημένοι, γιατί φέτος είχαμε sold out που λένε στα αγγλικά, δηλαδή είχαμε ξεπουλήσει και τις 10.000 θέσεις που είχαμε διαθέσιμες 1,5 μήνα πριν την διεξαγωγή του αγώνα. Άρα δηλαδή, συγγνώμη που σας διακόπτω, δηλαδή 10.000 άνθρωποι συμμετείχαν, να το πούμε έτσι, σε αυτόν τον πενθήμερο αγώνα των 100 συνεχόμενων ωρών. Ακριβώς αυτό έγινε. Ναι. 9.900 περίπου. Ναι, εντάξει, οκ. Γιατί ήταν και κάποιοι που δεν εμφανίστηκαν. Ναι, και το πλεονέκτημα είναι ότι μπορούν να έρχονται ό,τι ώρα θέλουν. Δηλαδή δεν δημιουργείται προβλήματα γενικότερα στην καθημερινότητα του ανθρώπου. Όταν είναι non-stop ένας αγώνας, δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να έχεις 7 η ώρα εκεί γιατί ξεκινάει. Τελείωσε από το γραφείο στις 5, πάω. Τελείωσε στις 7, πάω. Κάνω μία ώρα, κάνω τα χιλιόμετρά μου, φεύγω και τελείωσε. Παράλληλα έχει και άλλες δράσεις και είναι μία ευχάριστη έξοδος, να το πούμε, που συνδυάζει άθληση, προσφορά, ψυχαγωγία, όλα μαζί. Ξεπουλήσαμε, πετύχαμε και το στόχο μας. Μάλιστα. Μας ήταν να καταγράψουμε τουλάχιστον 100.000 χιλιόμετρα για να μπορέσουμε να λέμε ότι αυξάνουμε φέτος την προσφορά, την οικονομική προσφορά στο μαζί για το παιδί. Και το πετύχαμε στο έπακρο. Μάλιστα. Δήμητρα. Τάσο, εγώ θέλω να μεταφέρω λίγο το κλίμα. Εγώ ήταν η πρώτη φορά που το παρακολούθησα, γιατί δημοσιογραφικά δεν το είχα ξανακαλύψει στο παρελθόν το συγκεκριμένο event. Και το χαρακτηρίζω event γιατί είχε τόσες πολλές παράλληλες δράσεις
που δεν είναι ένας απλός αγώνας, δηλαδή όλοι ακούν καλά κάποιος τρέχει 100 ώρες. Ναι, υπήρξαν και μερίδα κόσμου που έτρεχε 100 ώρες, μεμονωμένοι οι ελίτ αθλητές, οι οποίοι έτρωγαν και κοιμόντουσαν σε εισαγωγικά μέσα στις εγκαταστάσεις που υπήρχε ένας ειδικός χώρος για αυτούς. Σαν ξενώνας, ας πούμε. Το μαγικό ήταν ότι εσύ μπορούσες να με μία συμμετοχή να αγωνιστείς την Τετάρτη μετά τη δουλειά σου, την Πέμπτη, την Παρασκευή, το Σάββατο, να έρθεις με τα παιδιά σου και να δεις από κοντά όλο αυτό το γεγονός που την σε μάγει. Στην ουσία, ήταν, ναι, φανταστικό. Τα vibes που έπαιρνες ήταν τέλεια. Και επίσης μπορούσες να τρέξεις και δίπλα σου να είναι κανονικοί αθλητές, έτσι. Δηλαδή φέτος είδαμε πάρα πολλούς αθλητές που τίμησαν τη συγκεκριμένη διοργάνωση. Είχαμε παραολυμπιονίκες, είχαμε αθλητές μπάσκετ, των εθνικών ομάδων μπάσκετ ανδρών, γυναικών και βόλεϊ γυναικών. Δηλαδή ο κόσμος το αγκαλιάζει. Mm-hmm. Ωραία, ο κόσμος το αγκαλιάζει. Είπε ο κύριος Νικολάου, κύριε Νικολάου, είπατε πριν για την ιδιωτική πρωτοβουλία για χορηγούς. Υπάρχει ανταπόκριση, ναι, τουλάχιστον για εδώ την Ελλάδα, στην 8η φορά που έγινε, όλο και περισσότερο το αγκαλιάζουν περισσότερο οι χορηγοί? Ναι, όλο και περισσότερο. Ας συζητηθεί, κάθε χρόνο είναι και καλύτερα. Και πρέπει να είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, γιατί βλέπουμε ότι είναι αυτό που ζητάει σήμερα και η κοινωνία, αλλά και ο χώρος των εταιριών που στηρίζουν και των σχολείων. Γιατί και τα σχολεία, βέβαια τα σχολεία δεν είναι χορηγοί, απλά λέμε τη συμμετοχή τους. Mm-hmm. Όταν το 35% των συμμετοχόντων ήταν παιδάκια από κυρίως δημοτικά σχολεία της Αττικής, είναι ισχυρότατο το μήνυμα ότι τα παιδιά τρέχουν για τα παιδιά. Και χαιρόμαστε φυσικά που κάθε χρόνο είναι και καλύτερα η μεγαλύτερη η ανταπόκριση των χορηγών, γιατί έτσι μπορούμε συνεχώς να ανεβάζουμε και εμείς το επίπεδο του αγώνα, τις συμμετοχές και την δωρεά και τα παιδικά προγράμματα που υλοποιούνται από το Μαζί για το Παιδί. Ωραία. Πάμε λίγο τώρα και στην επόμενη εισαγωγικά πρόκληση για εσάς. Ναι, ναι. Που έχει να κάνει με την υποψηφιότητά σας για την Προεδρία του ΣΕΓΑΣ. Πώς προέκυψε, ναι, αυτό? Αυτό είναι... βασικά. ήταν απρόσμενο, ναι. Βέβαια, εγώ βέβαια είμαι άνθρωπος στο αθλητισμό. Είμαι 35-40 σχεδόν χρόνια στον αθλητισμό. Mm-hmm. 40 χρόνια είμαι στον αθλητισμό μέσα από αθλητής, από δημοσιογράφος και εγώ που πέρασα, από στέλεχος διοργάνωσης ΙΒΕΜ και τα τελευταία 17 χρόνια ήμουν επικεφαλής επικοινωνίας της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Στίβου. Και τα τελευταία 7 από τα 17 δούλεψα πολύ δίπλα και πολύ στενά με τον πρόεδρο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, τον Σεμπάστιαν Κόου. Τον τέσσερα πρόεδρο του Ολυμπιονίκη, την 800 μέτρων. Η συγκυρία του τελευταίου εξαμήνου να έχω ξεπεράσει το ασυμβίβαστο που είχα, γιατί είμαι πλέον εξωτερικός σύμβουλος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, καθότι δραστηριοποιούμε διαφορετικά και ως διεθνών σύμβουλος που ανέλαβα στον Office Line International εδώ στο Μονακό, γιατί είναι διεθνής οργανισμός που ανήκει στο Πριγκιπάτο υπό την αιγίδα του πρίγκιπα Αλβέρτου, αλλά και άλλες δικές μου επιχειρηματικές δραστηριότητες έγιναν γνωστές και στην Ελλάδα και άρχισαν φυσικά να με προσεγγίζουν διάφοροι άνθρωποι, σωματεία, προπονητές, παράγοντες, οι οποίοι το είδαν ως ευκαιρία μοναδική να μπορέσουμε να με κατά κάποιο τρόπο επαναπατρίσουμε σε έναν βαθμό για να συμβάλλω στην άνοδο του ελληνικού στίβου και την μετάβασή του σε μια νέα εποχή, καθότι εντάξει δεν έχοντας μια τυχαία, με γνωρίζουν καλά άλλωστε τα τελευταία 10 χρόνια, έχω κάνει πάρα πολλά για τον ελληνικό στίβο εντός και εκτός Ελλάδος, είμαι εκεί όποτε χρειάστηκαν για να την βοηθήσω, και οι αθλητές πάρα πολύ αλλά και οι προπονητές. Έχω ιδρύσει και δικό μου σωματείο, το οποίο είμαι πρόεδρος εδώ και 10 χρόνια, για το στηρίζω και το χρηματοδοτώ, οπότε έχω και μια γνώση των πραγμάτων και κατάφεραν να με πείσουν πως είναι η ευκαιρία να
να δραστηριοποιηθώ σε αυτό το χώρο, καθώς πάντα είχα και εγώ την φιλοδοξία, να πω την αλήθεια, να βρεθώ στα διεθνή βέβαια, στις διεθνείς ομοσπονδίες, δηλαδή είτε στην Παγκόσμια είτε στην Ευρωπαϊκή, ως εκλεγμένος τέλεχος, να διεκδικήσω κάποια αξίωση, και ίσως αυτό να είναι και μια αρχή να πρέπει να περάσω και την ελληνική, να τη βοηθήσω, να παρουσιάσω ένα έργο για να μπορέσω μετά να διεκδικήσω και την διεθνή μου καριέρα ως διοικητικός έλεγχος πια και όχι ως επαγγελματίας που ήμουν μέχρι τώρα. Μάλιστα. Ωραία. Τάσο, να πω ναι. Αυτό είναι γενική. Μια γενική. Ναι, μια γενική. Ναι. Για την ώρα μια γενική. Τάσο, να πούμε ότι αυτή τη στιγμή αποτελεί τη μοναδική ανακοινωμένη υποψηφιότητα ο κ. Νικολάου. Μιας και η κ. Σακοράφα δεν έχει προβεί σε κάποια ανακοίνωση. Οι εκλογές είναι προγραμματισμένες για το τέλος του έτους ή κάνω λάθος? Ναι. Είναι μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες, προς το τέλος του έτους. Ωραία. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση ωστόσο. Θέλω λοιπόν να πω ποιο θα είναι το πρώτο πράγμα που έχετε στην ατζέντα σας για το Σωματείο Στίβου μετά την πιθανή εκλογή σας. Κατευθείαν, to the point, ερώτηση. Στο ψαχνό. Σίγουρα, ναι. Κοιτάξτε να δείτε, η Ομοσπονδία του Στίβου στην Ελλάδα έχει να διαχειριστεί ένα πολύ μεγάλο budget. Τουλάχιστον αυτό που κατατίθεται ετησίως στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, και εντάξει, είναι αληθινά οι προϋπολογισμοί που κατατίθεται, δεν μπορεί να είναι ψεύτικοι. Όταν έχεις να διαχειριστείς 10.600.000 ευρώ ετησίως, νομίζω ότι μπορείς να κάνεις πολύ καλύτερα πράγματα και πολύ περισσότερα πράγματα. Και σαφώς, αν μπορώ να δώσω και μία μικρή είδηση, είναι ότι τουλάχιστον θα διπλασιαστεί, μήπως και τριπλασιαστεί, η οικονομική στήριξη των σωματείων για να μπορέσουν να ξανασκήσουν, να κάνουν δουλειά στην ανάπτυξη, ένα restart. Δεν μπορεί να βασιζόμαστε να βγάζουμε πρωταθλητές τύπου Τεντόγλου ή τύπου Στεφανίδη αποκλειστικά και μόνο στις κρατικές. Επειδή βρέθηκε ένα ταλέντο. Όχι, επειδή βρέθηκε ένα... Ξέρετε, οι πρωταθλητές πια, τουλάχιστον στο Στίβο και σε πολλά ατομικά αγωνίσματα, βγαίνουν χάρη στην τρέλα των γονιών και κάποιων προπονητών, οι οποίοι ανιδιοτελώς ουσιαστικά το κάνουν. Γιατί είναι φτωχοί οι προπονητές του Στίβου στην Ελλάδα. Δεν είναι άνθρωποι παθιασμένοι, δεν αμείβονται, δεν ζουν από αυτό, σχεδόν κανένας. Ναι, είναι κατάλαβα. Η τρέλα τους. Mm-hmm. Όπως και αν δεν γίνεις επίσης Τεντόγλου, είσαι φτωχός, κυριολεκτικά και με κεφαλαία. Δηλαδή είναι η αγάπη και το πάθος που έχουν. Είναι κρίμα αυτό, γιατί υπάρχει το ταλέντο. Ο Στίβος είναι ένα άθλημα πολύ εύκολο. Όχι ακριβό για να το ξεκινήσεις και να το κάνεις. Ταλέντα πάντα υπάρχουν και θα υπάρχουν. Κρίμα είναι να χάνονται. Αυτό εγώ έχω να πω. Μπορούν να αναδεικνύονται πολύ περισσότερο τον Τόγλο, αλλά δεν υπάρχει πλέον κάποιο πρόγραμμα σωστό ανάπτυξης για να μπορέσουν να διατηρηθούν στον χώρο. Φεύγουν μετά τα 18, τα χάνουν. Είναι μεγάλο το ζήτημα αυτό. Γι' αυτό χρειάζονται μεγάλη στήριξη τα σωματεία και οι προπονητές που βρίσκονται στην βάση της Ομοσπονδίας. Ωραία. Αυτά όμως για τώρα, τα περισσότερα θα τα πούμε αργότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Δήμητρα, ευχαριστώ και εσένα. Ευχαριστώ, Τάσο. Λοιπόν, ακούσαμε τον Γιάννη Νικολάου, διευθύνων σύμβουλος της No Finish Line Athens και υποψήφιος πρόεδρος του ΣΕΓΑΣ.